Έτσι λες. Καλώς τον Πέτρο. Έλα Πέτρο, κάθηκα με εμάς. Δεν πάθες και στύπωση στα κάτσια σαρα έτσι. Πάτα πάρε, Διογέννη. Δεν τον. Εχάτεψαν είμαι στη δουλεία. Και σε? Εμένα εχάτεψαν να ροψουγέσαι στο εργοστάσιο. Αχ, αφορισμένο μνημόνιον δεν πήγες μας. Hey, βαχπέδια. Χάιντε, ανεσπάλουμε τα ούλια τα. Ναι, παιδί, Διογέννη. Γκουρπάνης να είναι. Πίασε ότι και με τζε και πέιμασε ένα σανταφλίδικο τραγωδία. Παρά έτσι. Να στρώγομαι και πίνομαι, χορεύομαι και κοίμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λυκίδεςήμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λυκίδεςήμες. Με τα παραδάσια των πολλάτων βίων, τον έφταμε τα παραδάσια των πολλάτων βίων. Έναν Ιαννασό Θεώνας όλαν εγκαλιών, έναν Ιαννασό Θεώνας όλαν εγκαλιών. Να στρώγομαι και πίνομαι, χορεύομαι και κοίμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Χορέψτε παιδαν, χορέψτε να ρώσουν δεν μπορείτε. Χορέψτε παιδαν, χορέψτε να ρώσουν δεν μπορείτε. Χαρανάδα στον κόσμο, ναι, το λέγανε μητερίτε. Χαρανάδα στον κόσμο, ναι, το λέγανε μητερίτε. Να στρώγομαι και πίνομαι, χορεύομαι και κοίμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Ούλα ποθάνε και πάγανε και μερε πάγανε και ξέρνε. Ούλα ποθάνε και πάγανε και μερε πάγανε και ξέρνε. Κάνεις όπις κυκλώσχεται, το είναι τε να λένε. Κάνεις όπις κυκλώσχεται, το είναι τε να λένε. Να στρώγομαι και πίνομαι, χορεύομαι και κοίμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Στον κόσμο ήταν με τα χατήρια. Στον κόσμο ήταν με τα χατήρια. Λένε ο Χριστόν παευλογήσεν γομάτα τα ποτήρια. Λένε ο Χριστόν παευλογήσεν γομάτα τα ποτήρια. Να στρώγομαι και πίνομαι, χορεύομαι και κοίμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Να στρώγομαι και πίνομαι, χορεύομαι και κοίμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Να στρώγομαι και πίνομαι, χορεύομαι και κοίμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες. Άου τον κόσμο ξένονεν και εμείς δυο λεκίδεςήμες.
Σαν μαραμένο καρτόφι να μπαίνεις μέσα. Πες την ατάκα να μας πες. Ναι, περιμένεις να το πάρεις σίγουρος να ξαπλώσεις κιόλας. Κάτσε εκεί ρε. Αφού είμαι χαλαρός τύπος. Ρε κάτσε από εκεί. Εχάτεψανε με... Πού? Καλώς το. Καλώς τον. Τι γελάστε τώρα. Και εμένα χάτεψε αεροψυγές στο εργοστάσιο. Χάτεψα στο εργοστάσιο αεροψυγές. Δεν κάνει κάτι. Όχι ρε. Hey, wacht παιδιά. Άιντε σε πάνω από τα ούλαντα. Γεια, κάντε τους καφέδες. Κάντε το τσιγάρο. Αγχωθείτε. Προβλέπετε πανικός. Τα παιδιά δείχνουν επαγγελματισμό μεγάλο. Εκτός από μερικούς βέβαια, εκτός από εκείνον τον καράφλα. Εκτός από εκείνον. Όλοι οι άλλοι δείχνουν επαγγελματισμό εκτός από αυτόνα. Αν μας πληρώσει θα γίνουμε επαγγελματίες. Εσένα καλύτερα να σε πληρώσω παρά να σε ταΐσω. Ό,τι θέλεις κάνει. Οπότε πάμε πάνω, τα παιδιά θα κάτσουν σε κύκλο, κάνουμε τα πλάνα από πάνω και μετά βλέπουμε. Και να ανέβουμε στα δέντρα τώρα. Πάμε εδώ δίπλα στο... 100 μέτρα είναι. Θα φάω πολύ βρίσιμο από τους υπόλοιπους. Πάρα πολλά χρόνια εδώ εκεί. Ποιος μας σώζει όταν θα έρθει, Μίτσιο. Τράβα και τη φύση! Τράβα και τη φύση, τα ζωντανά! Αυτό θα πει γύρισμα. Θα φάμε πολύ καντήλι. Και πολύ κρύο. Ευγένη, τη βάψαμε. Κάτσαμε. Έλα το άρμα. Καινούρια μάσκα, καινούρια λάστιχα. Το άρμα ήρθε. Μηχανή. Και γυμναστική. Διογέννη, το τρίτο βίντεο κλιπ με τρακτέρ. Από βίντεο κλιπ κάνουμε και γυμναστική, κύριε. Καλά κάνεις και τραβάς. Θα έχω αποδείξει μετά για την αποζημίωση που θα μου δώσεις. Φτάσαμε επιτέλους. Πού μας έφερες, Παναγία μου? Γεωργία, Ναι, δεν αντέχω άλλο. Ειρήνη. Όλα καλά. Ένα Αλφα Ρωμαίο προφυλακτήρα, μια κοιλιά 15 στρέμματα, φαγητό και 15 λίτρα νερό. Αλλιώς βίντεο κλιπ δεν βγαίνει στη φορά. Θα καταστρέψω, θα τα κάψω όλα. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ μεγάλο μέσα από την καρδιά μου σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν στο βίντεο κλιπ, που με τίμησαν με την παρουσία τους. Δεν έχω να πω τίποτα. Μία κουβέντα τους είπα και ήρθατε. Μόνο μία.